παππούς μου, σκέψου ότι έγραφε στο Δευτέρι πόσα του χρωστούσε ποιος. Ο γείτονας, που δεν είχε ίσως λεφτά, έφερνε αυγά, αντιπραγματισμός. Πάρε αυγά, φέρε χόρτα. Οι γονείς μου είχαν την τράπεζα. Κάποια στιγμή δεν βγήκαν και τα ATM και βγάζαν και λεφτά από τα μηχανάκια. Αυτό ήταν μεγάλη επιτυχία. Αυτό αλλάζει. Ο κόσμος γυρνάει και έρχονται όλα στο κινητό. Το σλόγγαν «Η Ελλάδα καινοτομή» θα μπορούσε να είναι ο κινητήριος μοχλός για την επιβίωση της χώρας μας αυτή τη στιγμή. Αυτό το κουβαλάμε που το κουβαλάμε, όπως τα κλειδιά μας. Από εκεί θα πληρώνουμε πια ό,τι έχει να κάνει με την καθημερινή μας συναλλαγή. Το ταξί, στο σινεμά που πας, από το κινητό. Το εισιτήριο που έχεις για να μπεις στο γήπεδο, από το κινητό. Και το έχεις στην οθόνη του και περνάς έτσι. Ακόμα και να πληρώνεις τους φόρους σου. Ακόμα και τα τέλη κυκλοφορίας. Αντί να στέκεσαι στις ουρές, να βγάλεις το κινητό σου, τη συσκευή σου, να κάνεις ένα κλικ, πλήρωσες. Δεν χρειάζεται πια να πας συγκεκριμένο ωράριο 9 με 3 σε μια τράπεζα. Τα έχεις όλα από την ευκολία μια συσκευή που ήδη κρατάς. Η Ελλάδα, παρόλο που επενδύει μισό μόλις τα 100 του προϋπολογισμού της στην έρευνα, εντούτοις είναι στις 10 πρώτες ευρωπαϊκές χώρες στο προϊόν της έρευνας. Σε κάποιους τομείς, όσο και φαίνεται περίεργο, η Ελλάδα καινοτομεί και πρωτοπορεί. Αυτό που συζητούμε με τις ηλεκτρονικές πληρωμές μας το ζητάνε σε 10 χώρες της Ευρώπης. Και πάμε στην Ευρώπη. Φαντάσου πόσο ωραίο είναι αυτό. Οι Έλληνες επιστήμονες από πλευράς δημοσιεύσεων, από πλευράς μελετών, βρίσκονται μέσα στους 10 πρώτους της Ευρώπης. Εδώ είναι η θέση εργασίας του μέλλοντος. Νέοι άνθρωποι έρχονται για να δουλέψουν στις ηλεκτρονικές υπηρεσίες, στις ηλεκτρονικές πληρωμές. Το τελευταίο εξάμηνο η εταιρεία έχει κάνει 0 απολύσεις και 30 νέες προσλήψεις. Σε αυτούς που καινοτομούν, έρχονται και προστίθενται κι άλλοι. Δημιουργείται ένα οικοσύστημα. Μικρότεροι, μεγαλύτεροι, άνθρωποι που κάνουν δουλειές, καινούργιες δουλειές, έρχονται και κουμπώνουν πάνω μας και δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας. Για νέους, για φρέσκα μυαλά, για ανθρώπους όμως που θέλουν να δουλέψουν, ορεξάτους. Εάν δεν κινείσαι και αν δεν είσαι έτοιμος να αλλάξεις, αν είσαι έτοιμος να προσαρμοστείς σε νέα πράγματα, σε νέα δεδομένα, δεν μπορείς να επιβιώσεις. Αυτές είναι οι νέες δουλειές. Βέβαια, χρειάζεται τόλμη, χρειάζεται θράσος, χρειάζεται ρίσκο. Να αφήσεις την ασφάλεια, ίσως και το βόλεμα που σου δίνει μια δέκο, όπως ήμουν εγώ, και να ακολουθήσεις αυτό που σου αρέσει. Αυτό που θα σε πάει παραπέρα και έξω από τα ελληνικά σύνορα. Όμως αξίζει να το κάνεις. Αξίζει να πάρεις αυτό το ρίσκο. Η πληροφορική μπορεί να μας προσφέρει καινοτομία και να μας δώσει λύσεις, δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας για νέα άτομα όπως είμαι κι εγώ. Όταν διαβάζω στις εφημερίδες για το 26% της ανεργίας, σκέφτομαι ότι ο δημόσιος τομέας δεν ήταν η λύση και δεν είναι η λύση. Η λύση είναι το καινούριο. Η λύση είναι οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Η λύση είναι με πάτημα την Ελλάδα να βγει στην Ευρώπη. Όπως είπε ο Αϊνστάιν, ευχαριστώ όλους όσους μου είπαν όχι στην πορεία, γιατί κατόρθωσα και τα έκανα όλα μόνος μου.